Ευτυχώς μπορώ να πω ότι σήμερα και ο πληθυσμός αυξάνεται και η νεολαία υπάρχει και ο κόσμος αρχίζει και ενεργοποιείται σε κάποια πράγματα που ελπίζω σύντομα να έχουν καρπούς, γιατί το νησί της Σαμοθράκης έχει ένα πλεονέκτημα ότι δεν έχει να φοβηθεί από μια σωστή ανάπτυξη, σύγχρονη ανάπτυξη με βάση τα προσόντα που έχει του νησιού, που στηρίζονται ακριβώς σε αυτό το μοναδικό περιβάλλον, γιατί προστατεύεται από τη φύση και την ιστορία της, γιατί το μεγαλύτερο μέρος είναι δασικές εκτάσεις, προστατευόμενες, είναι αρχαιολογικές εκτάσεις, είναι φυσικές περιοχές στις οποίες δεν υπάρχει πρόσβαση, και επομένως αυτό που θέλω να πω σε όλους είναι το εξής, για να καταλάβουμε πολλές φορές, γιατί ακούγονται πολλά πράγματα. Η Σαμοθράκη έχει ανάγκη από αγάπη και από πραγματική προστασία της πολιτείας και σήμερα της Ευρώπης, για να μπορέσει να έχει το ρόλο αυτό και να έχει την ανάπτυξη αυτή που πρέπει. Το φυσικό περιβάλλον, το οποίο είναι το μεγαλύτερο μέρος του νησιού, που είναι το βουνό, ο υποθαλάσσιος χώρος και σχεδόν η περιοχή που δεν υπάρχουν οικισμοί, δεν χρειάζεται κάτι ιδιαίτερο, μόνο προστασία και ανάδειξη. Αυτά γίνονται μέσα από ειδικά προγράμματα που στοχεύουν πάνω ακριβώς να πάρουν στα συγκεκριτικά πλεονεκτήματα, όπως γίνεται σε όλο τον κόσμο. Εμείς στην Ελλάδα δυστυχώς, και εδώ συγκεκριμένα, επί χρόνια, όσο και αν προσπαθούμε κάποιοι, δεν μπορέσουμε να το καταφέρουμε. Αυτό είναι κατά τη γνώμη μου το πρόβλημα σήμερα της Σαμοθράκης. Γιατί το άλλο πρόβλημα που αφορά το δομημένο, όπως λέμε, περιβάλλον, τα χωριά, τα λιμάνια, τους δρόμους, αυτά χρειάζονται πολλές βελτιώσεις, μπορούν να γίνουν αυτά τα πράγματα, αλλά και αυτά ρυθμίζονται, αυτορυθμίζονται, όπως επίσης οικιστικά δεν έχει πρόβλημα η Σαμοθράκη, όπως φοβούνται πολλοί, μήπως γίνει Μύκονος ή Ρόδος, γιατί οι όροι δόμησης οι οποίοι μπορούν και να βελτιωθούν είναι συγκεκριμένοι, δεν κινδυνεύουμε από αυτά. Μας λείπει όμως μια αίσθηση κουλτούρας, μας λείπει μια αίσθηση ποιότητας, την οποία όπως βλέπετε μόνο η φύση μπορεί και την αντικαθιστά. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν και άνθρωποι, όπως διαπιστώνετε όλοι σας εδώ που βρίσκεστε, όχι μόνο απόψε, αλλά συνεχώς, οι οποίοι θα μπορούσαν ίσως να σηκώσουν πρόβλημα. Εν πάση περιπτώσει, το πρόβλημα σήμερα είναι συγκεκριμένο. Ο Δήμος Σαμοθράκης αντιμετωπίζει τεράστια οικονομικά και δομικά προβλήματα και λειτουργικά, γιατί δεν γυρίζουν ποτέ να μας δουν εμάς όπως πρέπει, αυτοί που πρέπει, και οι ίδιοι εμάς, ας το πούμε, οι φορέες μας, οι άλλοι δήμαρχοι, καθώς είναι δήμαρχοι οι οποίοι αλλού έχουν πολύ μεγαλύτερα και συμφέροντα και μεγαλύτερη δυνατότητα να επιβάλλονται. Επομένως, ένα ζητούμενο είναι ότι ο Δήμος, επειδή είναι το α και το ω εδώ του νησιού, με όλα περνάνε μέσα από το Δήμο, χρειάζεται οπωσδήποτε ενίσχυση, χρειάζεται ανάπτυξη, γιατί θα είναι ο κινητήριος, μπορεί να είναι ο κινητήριος μοχλός του νησιού, και υπάρχει όμως πρόβλημα. Από εκεί και πέρα χρειάζεται κινητοποίηση των παραγωγικών φορέων του νησιού, που δεν είναι και λίγοι, καθώς εδώ έχουμε το μεγάλο πρόβλημα της υπερβόσκησης, δηλαδή της υπέρμετρης αύξησης των εγωπροβάτων, που ναι μεν στηρίζουν την οικονομία του νησιού σε πολύ μεγάλο βαθμό, αλλά χρειάζονται συγκεκριμένα μέτρα ώστε να γίνουν και πιο παραγωγικά και πιο, ώστε να μην έχουν πρόβλημα, για το περιβάλλον, ειδικά στο βουνό έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα από αυτό το πράγμα. Υπάρχουν και άλλοι παράγοντες σε αυτό το πράγμα για την υποστροφή της φύσης, αλλά θα πρέπει να γνωρίζετε, όσοι δεν είστε από εδώ, ότι η χλωρίδα του νησιού της Σαμοθράκης είναι καταπληκτική. Έχουν καταγραφεί αυτή τη στιγμή 1600 είδη μοναδικών και πολύ σπάνιων φυτών, αιωνοβίων δέντρων και σχηματισμών τέτοιων φυσικών, όπως είναι τα πετρώματα και οι καταράκτες, τις οποίες δεν υπάρχουν πουθενά σε κανένα άλλο νησί. Λοιπόν, όλα αυτά, όπως η χώρα τώρα που λέγεται η μοναδική, και τα ζητήματα τα οποία εμείς τα γνωρίζουμε, αλλά δεν μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε στο βαθμό στον οποίο πρέπει, γι' αυτό ακριβώς ζητούμε πάντοτε, ανιδιοτελώς και χωρίς καμιά ιστεροβουλία,
χείρα βοηθείας από οποιονδήποτε είναι διατεθειμένος πραγματικά αγαπώντας το εσύ να προσφέρει. Αυτό θέλω να γίνει κατανοητό, βλέποντας κάποια πράγματα εδώ, γιατί εμείς εδώ παλεύουμε για αυτόν τον τόπο, για σωστή και πραγματική ανάπτυξη, την οποία τη γνωρίζουμε και την ξέρουμε και τη θέλουμε. Και δεν μπορεί κανένας να επιβάλλει άλλο της ανάπτυξη. Αυτό να είναι ξεκάθαρο εδώ. Αλλά πού είναι αυτή η ανάπτυξη? Την αναμένουμε και δεν μπορούμε να την βρούμε. Υπάρχουν προϋποθέσεις, υπάρχουν σχέδια, υπάρχουν οτιδήποτε. Αλλά όχι με τα λόγια. Επομένως, η σημερινή εδώ παρουσία ανθρώπων, όπως και του Υπουργού, που έχουν σχέση με αυτή τη λεγόμενη ανάπτυξη, την οποία τώρα πλέον είναι μπροστά μας και πρέπει να την βρούμε όσο γίνεται πιο γρήγορα και πιο σωστά, είναι το μεγάλο ζητούμενο. Κατά τα άλλα, αέρα έχουμε, όπως βλέπετε, πολύ καθαρό, θάλασσα έχουμε πολύ καθαρά, νερά έχουμε πολύ καθαρά, πράσινο έχουμε πάρα πολύ ωραία, αλλά σαν άνθρωποι μας λείπουν αρκετά πράγματα και επομένως το ζητούμενο είναι να τα βρούμε αυτά και σαν ο ρόλος του ανθρώπου είναι να κάνει το καλύτερο, εκεί ακριβώς είναι η σημερινή μας, ας το πούμε, το σημερινό μας, η σημερινή μας αρχή, που με βάση τα 150 χρόνια αυτά τα οποία λέμε από εδώ και πέρα να αναδειχθεί πολύ περισσότερο αυτό το γεγονός και να έχουμε και τα ωφέλη και το οτιδήποτε άλλο από αυτό το συγκεκριμένο γεγονός. Και παρόλο που σας είπατε ότι μέχρι σήμερα στο συγκεκριμένο θέμα πολλοί ζητήσανε να συνεισφέρουν και να συμβάλλουν, πολύ λίγοι ανταποκριθήκαν όμως, και αυτό πρέπει να το πω, για να είμαστε, να ξέρουμε πού βρισκόμαστε, γιατί είναι πολύ ωραία όλα αυτά και τα ωραία, αλλά εμείς ξέρουμε με πόσο κόπο και με πόση προσπάθεια τα κάνουμε και δεν γίνονται στο βαθμό στον οποίο θα έπρεπε, γιατί αυτό το γεγονός για την Ελλάδα έπρεπε να είναι πανελλήνιο τουλάχιστον, για να μην πω πανευρωπαϊκό γεγονός. Επειδή όμως πολλά μπορώ να σας πω και νομίζω είπα αρκετά, νομίζω ότι είναι σήμερα απόψε γίνεται σαν αρχή αυτή με θέμα την πραγματική αυτή την ανάπτυξη που προσπαθούμε εδώ να κάνουμε, η οποία να ανοίξει κάποια, να προβληματίσει πολλούς και άλλους, αλλά δεν είναι μόνο θέμα προβληματισμού και συζήτησης, είναι η ουσία. Στην Ελλάδα καταναλώμαστε τα τελευταία χρόνια στο να λέμε πολλά και διάφορα και επί της ουσίας μηδέν. Εμείς τουλάχιστον που υπηρετούμε τουλάχιστον το δημόσιο της τοπικής αυτοδιοίκησης και το νησί μας, προσπαθούμε να κάνουμε. Δεν ξέρω τι κάνουμε, καλά ή κακά, αλλά κάνουμε. Αυτό το κρίνει ο καθένας. Δεν καθόμαστε ποτέ. Με αυτά ακριβώς σας καλωσορίζω εδώ. Έχουμε από εδώ και πέρα και απόψε επιτυχία σε όλες τις εκδηλώσεις μας που θα είναι όλο το καλοκαίρι και ελπίζω να έχουμε ένα καλό καλοκαίρι. Θα είναι και στους επισκέπτες μας που έρχονται εδώ ακόμα μια αναβήμα, στο πούμε, περισσότερο καλής διαμονής και επαφής και σχέσης με το νησί. Και σε όλους εσάς και πάλι σας ευχαριστώ που ήρθατε εδώ και σας είπα και πάλι ότι εδώ θα γίνει ένας διάλογος και θέλω να πω ότι διάφοροι εδώ οι οποίοι ήρθαν άλλοι για να ακούσουν, άλλοι για να κάνουν παρεμβάσεις οτιδήποτε, ότι τουλάχιστον εμείς σαν τοπική αυτοδιοίκηση θεωρούμε, όπως και στην αρχαιότητα, ότι η Σαμοθράκη είναι το νησί της ελευθερίας, το νησί του ελευθέρου βήματος, όπως ήταν και τα καμία κτίρια παλιότερα, και επομένως εδώ μπορεί ο καθένας να έχει γνώμη, αλλά όχι, δεν το λέω για τους σημερινούς, επειδή όμως έχουμε και υποχρέωση να προστατεύουμε το νησί, γιατί και στο παρελθόν θα είχαν και εκκλησίες, έχουμε και άλλες αρνητικές επιπτώσεις από πολλούς και διαφόρους, δεν μπορούμε να έχουμε ξέφραγο αβέλη της Σαμοθράκη, όσο μπορούμε τουλάχιστον και όσο επιτρέπει η πολιτεία μας, η συντεταγμένη πολιτεία. Επομένως, βλέπετε ότι όλα αυτά τα πράγματα, ειδικά τέτοια εποχή, είναι μια πρόκληση για να βγάλουμε κάτι καλύτερο όλοι μας στην προσπάθειά μας, πιστεύω όλοι για μια καλύτερη Ελλάδα. Σας ευχαριστώ και πάλι για την να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο, τον Μεχάνο, και καταρχήν να ευχαριστήσω και την Κατερίνα την Καραγιάννη και για το Οικονομικό Φόρουμ Θράκης, το οποίο είναι η 4η χρονιά που διοργανώνεται, και για την ωραία ιδέα που είχε να το κάνει εδώ στη Σαμοθράκη. Παρά το γεγονός, συγγνώμη Κώστα, ο κ. Στολακίδης έχει
Αλεξανδρούπολη. Το βασικό ερώτημα είναι αυτό που έθεσε ο Δήμαρχος. Πού είναι η ανάπτυξη? Πού είναι η ανάπτυξη? Όλη η Ελλάδα 3 χρόνια, 4 χρόνια τώρα ρωτάει πού είναι η ανάπτυξη. Βεβαίως έπρεπε να ρωτάει το 2008, γιατί η ύφεση έχει ξεκινήσει στην Ελλάδα το 2008. Μόνο τότε που νομίζαμε ότι λεφτά υπήρχαν. Αλλά ανάπτυξη δεν είχαν. Πού είναι λοιπόν αυτή η ανάπτυξη που όλοι περιμένουν ως μάνα εξ ουρανού? Καταρχήν η ανάπτυξη δεν είναι κάτι που πέφτει από τον ουρανό. Δεύτερον, η ανάπτυξη δεν είναι κάτι που θα φέρει ο κύριος Κορδάς, ούτε ο κύριος Χατζηδάκης, ο οποίος είναι υπουργός ανάπτυξης. Η ανάπτυξη θα τη φέρουν οι κάτοικοι αυτού του τόπου. Θα τη φέρουν φτιάχνοντας καινούριες παραγωγικές μονάδες. Παραγωγικές μονάδες είτε στον τομέα των υπηρεσιών, τουρισμός, είτε στον τομέα της παραγωγής πραγματικών προϊόντων. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, αλλά εγώ θα σας μιλήσω, επειδή ζω στην Αθήνα. Ζούμε 4 εκατομμύρια άνθρωποι στην Αθήνα, οι οποίοι πουλάνε ένα υπηρεσίες στον άλλο. Έχουμε τα περισσότερα ταξί κατά κεφαλή σε όλη την Ευρώπη, τους περισσότερους δικηγόρους, να μην εξαιρέσω τον εαυτό μας, τους περισσότερους δημοσιογράφους. Έχουμε στην Αθήνα 26 εταιρείες δημοσκοπήσεων. 26. Όταν η Αμερική έχει 3. Έχουμε τους περισσότερους δικηγόρους, τους περισσότερους υπολογράφους, τους περισσότερους δικαστές, τους περισσότερους απ' όλα. Έχουμε τους περισσότερους τομέα υπηρεσιών, ο οποίος δεν είναι κακός ο τομέας υπηρεσιών για να υπάρχει, απλώς πρέπει να είναι εξωστρεφής. Αν οι δικηγόροι δηλαδή πουλούσαν νομικές υπηρεσίες προς το εξωτερικό, δηλαδή κλείναν συμφωνία με το εξωτερικό, δεν είναι κακό να είναι. Αν εμείς οι δημοσιογράφοι γράφαμε στα αγγλικά και οι εφημερίδες των ταυλών μας και κάναμε στα αιτία βγαίνανε στο εξωτερικό, επίσης δεν θα ήταν κακό. Το ζήτημα είναι ότι όλες αυτές οι υπηρεσίες είναι εσωστρεφείς. Δηλαδή, ο ένας πουλάει υπηρεσίες στον άλλο. Στο τέλος της ημέρας βεβαίως πρέπει να φάμε. Και για να φάμε εισάγουμε 1 εκατομμύριο τόνους σιτηρά κάθε χρόνο. Δεν είναι κακό που τα εισάγουμε. Παράγονται πιο φθηνά στην Αυστραλία, στον Καναδά, στην Ουκρανία, όπου υπάρχουν μεγάλες εκτάσεις σε σχέση με τα μικρά δικά μας χωράφια εδώ πέρα. Αλλά κάτι πρέπει να εξάγουμε, να έρχονται τα λεφτά ώστε να αγοράζουμε τα σιτηρά που χρειαζόμαστε. Εισάγουμε 1 δισεκατομμύριο ευρώ κάθε χρόνο σε κρέας, σε κρεατικά. Δεν είναι κακό που τα εισάγουμε, πρέπει όμως κάτι να πουλάνε προς τα έξω. Και να πουλάω εγώ δημοσιογραφικές υπηρεσίες. Και κάποιος άλλος να μου πουλάει δικηγορικές υπηρεσίες. Και κάποιος τρίτος να μου πουλάει υπηρεσίες συμβολιογράφου. Αυτό είναι μια συναλλαγή μεταξύ μας που δεν φέρνει καινούριο πλούτο. Άρα λοιπόν σε αυτή τη χώρα πρέπει να βρούμε τρόπους να παράγουμε καινούριο πλούτο, τον οποίο θα εξάγουμε. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που χρειάζεται για την ανάπτυξη. Το δεύτερο πράγμα που χρειάζεται για την ανάπτυξη είναι κάτι που είχα διαβάσει παλιά από τον διευθύνοντα σύμβουλο της Sony όταν είχε φτιάξει το Walkman. Δεν ξέρω αν θυμάστε, το Walkman ήταν μια τεράστια εμπορική επιτυχία. Τώρα ρώτησε ένας δημοσιογράφος, πώς το καταφέρατε αυτή τη μεγάλη επιτυχία? Και αυτός είπε ότι αποτύχαμε πάρα πολύ πριν. Δοκιμάσαμε πάρα πολλά πράγματα. Κάποια είχαν κάποια μικρή επιτυχία, τα περισσότερα πέτυχαν. Μέχρι να φτάσουμε σε αυτή τη μεγάλη επιτυχία. Ένα από τα μεγάλα προβλήματα αυτής της χώρας είναι ότι φοβόμαστε πάρα πολύ την αποτυχία ως άτομα, ως κοινωνία. Φοβόμαστε ότι να δοκιμάζουμε καινούργια πράγματα, διότι μονίμως είναι η ερώτηση τι θα γίνει αν. Θυμάμαι ότι είχε γίνει μια ολόκληρη συζήτηση για την Ολυμπιακή και ένα από τα επιχειρήματα να μην ιδιωτικοποιηθεί η Ολυμπιακή ήταν τι θα γίνει αν γίνει πόλεμος και θέλουμε να μεταφέρουμε στρατεύματα με την Ολυμπιακή στα νησιά. Εάν γίνει πόλεμος, θα επιτάξουμε και την Ολυμπιακή και την Αιτζία και την Lufthansa, αν είναι αεροπλάνα της εδώ και θα τα στείλουμε τα στρατεύματα. Λοιπόν, ένα από τα βασικά λοιπόν προβλήματα είναι ότι διάφοροι καλλιεργούν συνειδητά και αν έχουν πολιτικά ωφέλη για να ακούγονται περισσότερο στον κόσμο, φόβους σε αυτή την κοινωνία ότι το ένα θα μας καταστρέψει, το άλλο θα μας καταστρέψει, το τρίτο θα μας καταστρέψει και με αποτέλεσμα να έχουμε μια οικονομία και μια κοινωνία παγωμένη, να μην θέλει να δοκιμάζει τίποτα καινούριο. Όταν δοκιμάσουμε καινούργια πράγματα δεν είναι σίγουρο ότι θα επιτύχουν. Έτσι, μπορεί να αποτύχουν. Αυτό όμως που είναι σίγουρο ότι αν δεν δοκιμάσουμε καινούργια πράγματα, σίγουρα θα αποτύχουν. Και αυτό κάνουμε 3 χρόνια τώρα που είμαστε μέσα στην κρίση. Αποτυγχάνουμε διότι δεν δοκιμάζουμε καινούργια πράγματα. Διότι διάφοροι μας φοβίζουν ότι τα καινούργια πράγματα θα είναι καταστροφικά. Δεν θα είναι καταστροφικά. Θα τα δοκιμάσουμε. Αν πάνε καλά θα τα κρατήσουμε. Αν δεν πάνε καλά θα τα αλλάξουμε. Υπάρχει ένας κόσμος ο οποίος πρέπει να δοκιμάσει καινούργια πράγματα. Και εδώ είναι η έκκλησή μου στον Δεν τα θέλουμε τα καινούργια πράγματα αυτά. Θα πάρετε το λόγο σε λίγο. Τα σύγχρονα σκλαβοπάζαρα να τα κάνετε αλλού, όχι εδώ.
Ο κόσμος της Σαμοθράκης δεν θέλει τέτοια πράγματα. Με συγχωρείτε λίγο. Ένα τρίτο πράγμα Δεν υπάρχει ούτε ένας που πρέπει να κάνουμε σε αυτή τη χώρα, να μην διακόπτουμε ένας τον άλλον. Ούτε ένας ντόπιος άνθρωπος δεν υπάρχει να σας ακούσει εδώ. Ούτε ένας. Ένα τέταρτο πράγμα είναι να έχουμε τη στοιχειώδη ευγένεια να ακούμε τον άλλον πριν τον διακόψουμε. Όσο δίκιο και αν έχουμε. Μπορεί να έχετε απόλυτο δίκιο, κυρία μου. Περιμένετε όμως να τελειώσει. Δεν αρμόζει. Πώς το λένε. Δεν κάνει. Και αυτό θέλω να παρακαλέσω και εδώ τον Υφυπουργό Ανάπτυξη που έχω. Είναι εδώ. Βεβαίως θέλω να πω ότι ο Φλάσης είναι ένα από τα καλύτερα μυαλά που έχει αυτή η κυβέρνηση. Δεν έχει και μεγάλο ανταγωνισμό εδώ που τα λέμε, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, να απελευθερώσουν νέους ανθρώπους να επιχειρήσουν. Αυτή τη στιγμή, οποιοδήποτε θέλει να κάνει μια καινούργια επιχείρηση, κλασική επιχείρηση, θα πρέπει να πάρει 27 πιστοποιητικά. Οποιοδήποτε θέλει να κάνει μια καινούργια ιδέα, θα του χρειαστούν άλλα τόσα. Και αν θα του το επιτρέψουν να το κάνει. Άρα λοιπόν, πρέπει να αφήσουμε. Έχουμε νέα παιδιά τα οποία, επειδή ακριβώς δεν τα αφήνουμε να δοκιμάσουν εδώ τις δυνάμεις τους, τα στέλνουμε στο εξωτερικό. Αντί να εξάγουμε προϊόντα στο εξωτερικό, εξάγουμε ανθρώπους. Άρα λοιπόν, πρέπει να απελευθερώσουμε την οικονομία. Πρέπει να αλλάξουμε τη λογική του να φοβόμαστε τα πάντα. Και τρίτον, να δουλέψουμε. Δουλεύουμε πάρα πολύ σε αυτή τη χώρα. Το δείχνουν οι στατιστικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουμε 30-40% περισσότερες κατά μέσο όρο ώρες δουλειάς οι Έλληνες από τους Γερμανούς. Το πρόβλημα είναι ότι παράγουμε λιγότερο από τους Γερμανούς. Που δουλεύουν λιγότερο από εμάς. Και αυτό ονομάζεται οργάνωση. Και τις αποζημιώσεις οργάνωση παραγωγή από τους Γερμανούς. Ναι, τις αποζημιώσεις από τους Γερμανούς. Λοιπόν, θα το συζητήσουμε και αυτό το θέμα στη σειρά σας, κύριε μου. Στη σειρά σας. Στη σειρά σας. Να κάνουμε και διάλογο όμως. Ντροπιάζεται και την νίκη της Σαμοθράκης με αυτή την εκδήλωση εδώ. Και την νίκη της Σαμοθράκης. Την τιμάτε εσείς λοιπόν με και την βέβαια αγένειά την σας. τιμάμε εμείς. Την τιμάτε με την αγένειά σας. Πιο αγενής από τον Δήμαρχο δεν υπάρχει. Πιο αγενής από τον Δήμαρχο που μας απείλησε να μην έρθουμε δεν υπάρχει. Ο λαός της Δεν Σαμοθράκης. υπάρχει. Όχι εσείς. Συζητάμε. Μας λέτε ότι είναι ευγενής εδώ Ήρθατε πέρα. να κάνετε φασαρία. Όχι. Ζωή σε παρακαλώ. Ήρθατε να κάνετε φασαρία. Προσωπική μου είναι. Γι' αυτό ήρθατε Όχι. ή για να συζητήσετε. Για να ενημερώσουμε. Η συζήτηση λοιπόν, όπως και όλα τα πράγματα στον κόσμο, έχουν κανόνες. Ένας βασικός κανόνας λέει ότι όταν μιλάει ο άλλος δεν το διακόπτουμε. Ζητάμε από τον συντονιστή, βγαίναμε εγώ επί την ευκαιρία, τον λόγο και τον δίνει ο συντονιστής. Απλά πράγματα. Αν δεν μπορέσουμε να συνοηθούμε σε αυτό το πρώτο το βασικό, δεν θα μπορέσουμε να συνοηθούμε στα υπόλοιπα. Σας ευχαριστώ. Θέλω να καλέσω τον κύριο Σκορδά. Ελπίζω να μην τον διακόψετε. Εμείς πότε θα πάρουμε το λόγο. Εγώ θέλω να ρωτήσω τις γερμανικές Μετά θα αποζημιώσεις. πάρετε τον λόγο αφού μιλήσουν οι άνθρωποι. Μα με συγχωρείτε, θα να ρωτήσετε γενικώς ή σε αυτά που θα πούν οι άνθρωποι. Πρώτα να μας πει άμα ψήφισε το νομοσχέδιο. Άμα ψήφισε το καινούριο νομοσχέδιο να μας απαντήσει. Ορίστε. Λοιπόν, δεν ξέρω, ένας κύριος. Εσείς δεν σέβεστε τη δημοκρατία. Να σας ρωτήσω, εσείς είστε από τη Σαμοθράκη. Κυρία μου, είστε από εδώ από τη Σαμοθράκη. Εσείς είστε από εδώ. Όχι, εγώ Εμείς είμαστε από τη Θράκη. Εμείς είμαστε από τη Θράκη και μας αφορά. Ορίστε. Δεν κατάλαβα, απαγορεύεται. Απαγορεύεται να έρθουμε στο νησί. Καλά, εντάξει, ηρεμήστε, θα μιλήσουμε μετά. Κύριε Δήμαρχε, είμαστε σύμφωνοι. Αυτοί που εγκαθίδρυσαν τη νέα δικτατορία στη χώρα δεν είμαστε σύμφωνοι και δεν τους θέλουμε. Δεν τους θέλουμε. Τι δουλειά έχει ο Υπουργός. Δεν τους Ο θέλουμε. Υπουργός τι δουλειά έχει εδώ πέρα. Μας πρόκοψε ο Υπουργός. ελπίζω να βγει και αρκετό υλικό για το YouTube και να συνεχίσουμε χωρίς διακοπές και εντάσεις. Ξέρω ότι θέλετε υλικό για το YouTube. Λάθος κάνετε. Ένταση στη Σαμοθράκη με τους καταγότες, τους προδότες, όπως θέλετε, τα ξέρετε όλα. Προδότες και δοσύλλογοι. πάρα πολύ. Γερμανοαναθρεμένοι. Δεν θα ξαναδιακόψετε. Σεβαστούμε τον Υπουργό, μας σέβεται αυτός. Για τα μυαλά ο φίλος ο Τασίος ο Μαδραντέχνης, κοιτάζει ψηλά το πύχη και δεν θα μπορέσουμε να το Θέλουμε και αντίλογο. Όχι μόνο αυτά που λέτε. Σιγά, μας καταστρέφετε. Μας καταστρέφετε. Σας παρακαλώ πολύ. Εσείς μας απαγορεύσατε να έρθουμε. Αυτή που γίνεται από την αιγίδα του Δήμου. Με καλεσμένο τον Υπουργό. Πολύ ωραία. Γιατί, δεν κατάλαβα.
Το αντικείμενο μας όμως είναι κάποιο άλλο. Άλλο ήταν και τα αλλάξατε. Αν συνεχίσετε, σας παρακαλώ. Δεν είναι στη διαδρομή στο διπλωματικό σώμα της φίλης Αυστραλίας. Τώρα έρχομαι στο θέμα της συζήτησης. Εγώ τα έχω πάρει το παράσημο. Δεν είμαστε ένα με εσάς. Δεν θέλουμε να ξανασυζητήσουμε μαζί σας. Θα πάνε στη θέση σας. Εσείς εκεί και εμείς εδώ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Θα περιμένετε να τελειώσουμε. Ξέρουμε από δημοκρατία και ξέρουμε από εισηγήσεις. Εσείς δεν σέβεστε τη δημοκρατία. Το καθεστώς που υπηρετείτε. Μην το κάνετε θέμα. Πάτε στη θέση σας. Δεν θέλουμε να συζητάμε άλλο μαζί σας. Πάτε με τον δήμαρχό σας. Πάτε. Σας παρακαλούμε δηλαδή να σεβαστείτε και τους ανθρώπους που είναι εδώ. Πρέπει να σεβαστείτε και εσείς. Τους σεβόμαστε πάρα πολύ καλά. Δεν νομίζω ότι κάνετε. Όταν λέγεται κάτι όμως πρέπει να συζητιέται, όχι να το ξεπερνάμε. Πρέπει να τελειώσει πρώτα την εισήγησή του. Ποιος ο υπουργός? Και ποιος ο υπουργός? Ο υπουργός που ψηφίζει την καταδίκη μας κάθε μέρα. Υπουργέ, ευτυχώς που δεν θα προλάβετε να ολοκληρώσετε το έργο θα είμαστε εδώ να το σας, γιατί η αντιμετωπίσουμε. μέρα σας στην εξουσία είναι μετρημένη. Είναι μετρημένη. Εσύ, δήμαρχε, εσύ που μεγαλύτερη ευθύνη την έχεις. Δεν με παρακαλώ καθόλου. Άδεια για το κάντι. Είναι ντροπή που ήρθατε μόνο σε ένα νησί εξαθλιωμένων ανθρώπων. Εξαθλιωμένων. Την υπηρέτησε Ξαμοθράκη εδώ σαν γιατρός. Δεν τρέπεσαι. Και εγώ την υπηρέτησα 10 φορές άλλωστε. Δεν τρέπεσαι. Το λαό της Σαμοθράκης ο υπουργός είναι απαράδεκτος όταν δεν το θέλουν. Για να μπορέσουμε να απαντήσουμε στο ερώτημα ποια ανάπτυξη, πότε η ανάπτυξη και αν μπορούμε να πετύχουμε ανάπτυξη μέσω της παραγωγικότητας και της ποιότητας, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ποιο είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα κατά την άποψή μου της χώρας δεν είναι το χρέος. Ζούμε σε μια πολύ ιστορική περίοδο και ξέρετε ότι όλοι συζητάμε κάθε μέρα και ασχολούμαστε με το πώς θα αντιμετωπίσουμε το χρέος. Λοιπόν, η δική μου άποψη είναι ότι το πρόβλημά μας δεν είναι αυτό. Πολλές χώρες στον κόσμο έχουν μεγαλύτερο χρέος από αυτό που έχει η Ελλάδα. Ποια είναι η διαφορά όμως? Η διαφορά είναι ότι το χρέος σε άλλες χώρες δημιουργήθηκε για να χρηματοδοτηθούν επενδύσεις στην παραγωγή, ενώ στη χώρα μας δυστυχώς Για μίζες. το χρέος κατευθύνθηκε σε καταναλωτικές δαπάνες. Ποιοι φταίνε για αυτό το πράγμα, κύριε Υπουργέ, ποιοι φταίνε γι' αυτό? Ποιος τα έφαγε? Ακούστε κύριε, θα σας απαντήσω σε όλα. Θα σας απαντήσω σε όλα. Αλλά να μάθετε ότι ο Θεός σας έδωσε δύο αυτιά και δύο μάτια. Το Θεό να τον αφήσετε ήσυχο, να μην τον πιάνετε στο στόμα σας. Με αυτή την αναλογία. Όταν θα μάθετε να τα χρησιμοποιείτε με αυτή την αναλογία, θα δείτε πόσο καλά θα πάει. Το Θεό να μην τον πιάσετε στο στόμα σας, δεν αξίζεται. Θα σας κάψει. Θέλω να τα πείτε εσείς. Θα Θα τα πω, γιατί να μην τα πω. Καλύτερα θα τα πω. Αφήστε όμως τώρα, Μας δεν θα έχετε καλέσετε. καταστρέψει όλη την Ελλάδα. Δεν κάλεσαν εμάς, εσάς κάλεσαν. Ποιον θα Θέλετε καλέσουν? να μας πείτε τι, για ανάπτυξη, ποια ανάπτυξη? Ποια ανάπτυξη? Ποια είναι η Ανάπτυξη, ανεργία? ανάπτυξη τύπου Η ανεργία Παγκλαντές. ποια είναι αυτή Τύπου τη στιγμή? Παγκλαντές ανάπτυξη. Η ανεργία πού είναι? Τελειώσετε, πείτε μας. Όταν τελειώσετε, πείτε. Η ανάπτυξη έρχεται και από πού θα έρθει η ανάπτυξη? Ποιος ευθύνεται για αυτή την κατάσταση εδώ πέρα? Θα μας σώσει η Γερμανία. Ποιος? Η Και φίλη ακόμα μας μας η Γερμανία. κυβερνάτε από πάνω. Θέλετε να ακούσετε. Μας κυβερνάτε. Η Deutsche Bank θα μας βοηθήσει. Θα μας σώσει η Deutsche Bank. Δέχετε τη δημοκρατία και το Δημοκρατία. Ποια δημοκρατία μιλάτε εσείς για δημοκρατία? Καταστρέψατε κάθε δημοκρατία. Τότε θα γίνετε καλύτερος Α, πολίτης αυτής της εντάξει. Δηλαδή έλεος πια. Μέχρι τότε. Μόνο εσείς μιλάτε από τα ΜΜΕ, δεν αφήνετε κανέναν άλλο. Είναι καλύτερα. Διάλογος δεν είναι να μιλάνε μόνο οι υπουργοί. Καλύτερα να μην ερχόσασταν. Καλύτερα. Μπορείτε να αποχωρήσετε, ξέρετε, από την εκδίκηση. Όχι, μπορείτε εσείς να αποχωρήσετε. Είναι προτιμότερο. Δεν είναι υποχρεωτική η παρουσία σας. Ούτε δική σας. Μιλάτε σε ζωά, μιλάτε. Σε ζωά. Σταματήστε, βρε, σταματήστε, δεν τρέπεστε. Εσείς ποιος... Δεν τρέπεσαι και εσύ λίγο. Εσείς Αν γιατί δεν ήρθε να κάνει τρέπεστε? διακοπές Εσείς γιατί δεν τρέπεστε? Πάρτε τα όπλα να την κάνω. Εσείς γιατί δεν τρέπεστε? Σηκωθείτε. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι μας καταστρέψαν. Πρέπει ποιοι βρε άνθρωποι. Ποιος? Αυτός εδώ. Ποιος? Αυτός Ο υπουργός δεν μας Φουλάει. κατέστρεψε. Το ψήφισα εγώ. Ντροπή Εσύ. σας. Και ο άλλος. Και εγώ το ψήφισα. Πάτε εκεί. Αν το ψηφίσατε. Πολύ ωραία. Να το κρεβάσουμε. Σας αξίζει τότε. Το πάρουμε το Αξίζει σε κρεβάσουμε. εσάς αλλά όχι σε εμάς. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Γιατί να το Εγώ όποιος έρθει Σαμοθράκη ειδικά
υπουργός ή οποιοδήποτε, όποιο απλός πολίτης, έχω υποχρέωση να τον φιλοξενήσω. Εμάς γιατί δεν μας και να φιλοξενείτε? φύγετε